Καλησπέρα σε όλους, είμαστε οι Ogae Reacts και στο σημερινό βίντεο θα αναλύσουμε τις 10 μεγαλύτερες διαφορές στη βαθμολογία μεταξύ επιτροπών και κοινού για την τελευταία δεκαετία. Είμαστε έτοιμοι να πάμε να τις δούμε μαζί? Είμαστε πανέτοιμοι, Τζέννη. Είμαστε πάντα έτοιμοι να τα σχολιάσουμε όλα και να τα αναλύσουμε και όπως έχεις πει και εσύ, να τα περάσουμε όλα από κόσκινο. Αυτό. Πάμε λοιπόν. Σαν και σένα υπάρχουν πολλά. Το νούμερο 10 στην κατάταξη είναι η Ιταλία το 2018. Οι επιτροπές έδωσαν μόνο 59 βαθμούς, ενώ το κοινό 249. Η διαφορά ήταν 190 βαθμούς. Πάμε λίγο να το σχολιάσουμε, γιατί έχει ζουμί η υπόθεση. Λοιπόν. Καλά ξεκινάμε. Καλά ξεκινάμε, με κόσκινο. Λοιπόν, πολύ ρυθμικό τραγούδι. Η αλήθεια είναι ότι τότε εγώ δεν το είχα πιστέψει για φαβορί, γιατί λίγο το πλασάρανε πολύ φαβορί. Εμένα μου είχε περάσει λίγο αδιάφορο. Ωστόσο, άξιζε για δεκάδα, γιατί ήταν έτσι πολύ ωραίο τραγούδι αντικειμενικά. Ναι, ήταν πάρα πολύ ωραίο. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Βέβαια, λίγο στο τέλος μου φάνηκε λίγο κάπως ο Κυριούλης. Είχε λίγο εκνευριστεί υπερβολικά πολύ και λίγο φώναζε, αλλά περνούσε και αυτό ένα μήνυμα. Ήταν λίγο η αγριάδα αυτό όλο του πολέμου και το αντιπολεμικό το μήνυμα που είχε. Ναι, ήθελε να δώσει έμφαση. Σίγουρα, και σίγουρα συμφωνώ με τη βαθμολογία του κοινού. Γιατί οι επιτροπές νομίζω λίγο το φάγανε. Εγώ συμφωνώ ξεκάθαρα με την βαθμολογία του κοινού, παρόλο που εμένα τότε δεν μου είχε κάνει τόσο αίσθηση. Δεν καταλαβαίνω, συνήθως τέτοια τραγούδια, ρε παιδιά, στις επιτροπές περνάνε, δηλαδή τα στηρίζουν, τους αρέσουν τέτοια τραγούδια. Τώρα, δεν ξέρω γιατί ας πούμε, οι κριτικές επιτροπές δεν το στήριξαν. Ναι, ήταν πάρα πολύ χαμηλά. Ήθελαν εκείνη τη χρονιά να άλλη χώρα. Δεν ξέρω, αφήνω απλά να αναστηρίσω για το επόμενο. Ήταν λίγο ύποπτο, Ναι, το overall αποτέλεσμα ήταν στην 5η θέση βγήκανε. Μια πολύ καλή θέση. Και εγώ ξεκάθαρα συμφωνώ με τη γνώμη του κοινού εδώ πέρα. Δεν αξίζανε μόνο 59 βαθμούς, δηλαδή αν είναι δυνατόν. Στο νούμερο 9 έχουμε την Ιταλία, το Grande Amore της καρδιάς μας. Στο κοινό, εντάξει, είχαν κάνει θράψη. Αυτή η θράψη τους χάρισε 366 βαθμούς. Βέβαια η Επιτροπή τους έδωσε 171. Δεν είναι τόσο χαμηλό, αλλά είχε κάνει μια διαφορά 195 βαθμούς. Φυσικά για άλλη μια φορά θα συμφωνήσω με το κοινό. Δηλαδή και οι 171 βαθμοί πιστεύω είναι εγκληματικοί σε αυτή τη συμμετοχή. Για φαβορί, ναι. Τζέννη, για πες μας. Εγώ τι να πω, παραπομπή κάπου εδώ στο προηγούμενο βίντεο που τα έχω πει όλα. Δηλαδή δεν έχω να συμπληρώσω κάτι άλλο. Σε λίγο θα κατέβω στο Σύνταγμα με το Σπύρο γραμμένο και με πλακάτι. Δηλαδή εντάξει, δεν μπορώ. Έχω δώσει ψυχικό μου αυτή τη συμμετοχή, δεν μπορώ άλλο. Δεν θα πεις τίποτα, αυτό ήτανε. Συμφωνούμε ξεκάθαρα με το κοινό, θεωρώ. Εγκληματικό, όπως είπε και ο Παύλος, πολύ εύστοχα. Ναι, πες. Δεν είναι λίγοι οι βαθμοί στις επιτροπές, αλλά για φαβορί δεν γίνεται. Και τι φαβορί, τι τραγούδι. Δεν ήταν ό,τι και ό,τι. Δηλαδή, έκτη στις επιτροπές είναι έγκλημα. Αυτό. Καταλήγουμε. Για αυτή την συμμετοχή. Τι άλλο να πούμε, δεν υπάρχει. Όλοι συμφωνούμε με το κοινό. Κοινό 6, επιτροπές 0 μέχρι στιγμή. Αν και άξιζε και η Σουηδία, να το πω εγώ αυτό, να ρίξω εκεί τη βόμβα σε εσάς τους δύο που δεν θέλετε, αλλά τέλος πάντων. Κόψτε λίγο τον Κωνσταντίνο, ευχαριστώ. Κόψτε τη σύνδεση. Η επόμενη χώρα στην κατάταξή μας είναι η Αυστρία του 2018, όπου κέρδισε τις επιτροπές με 271 βαθμούς. Στο κοινό δεν τα πήγε τόσο καλά, πήρε μόνο 71 και η συνολική διαφορά είναι στους 200 βαθμούς. Θα συμφωνήσω με το κοινό για ακόμη μια φορά. Δεν ήταν για πρωτιά στις επιτροπές, ρε παιδιά. Τι άλλο να πω. Να κάνω μια ερώτηση πριν ξεκινήσει η Τζέννη. Στις επιτροπές γιατί πήγε τόσο καλά για το σώμα του? Ήρεμα ρωτάω και το αφήνω εδώ. Ένας περίεργος λόγος, κανείς δεν ξέρει. Μπορώ να μιλήσω? Ήρθε η ώρα? Ναι. Λοιπόν, εάν σας αρέσει αυτό το τραγούδι και αυτή τη συμμετοχή, παρακαλώ πατήστε skip.
Πηγαίνετε κατευθείαν στο επόμενο. Λοιπόν, εγώ δεν καταλαβαίνω γιατί πήρε τόσους βαθμούς από τις επιτροπές. Δηλαδή, οι επιτροπές, ό,τι βαθμό κράτησαν από την Ιταλία εκείνη τη χρονιά, πήγαν και το φόλιασαν στην Αυστρία. Λοιπόν, αυτό δεν είναι ωραίο. Επίσης, τώρα απευθύνουμε στον τραγουδιστή. Αν μας βλέπει, έχεις στη βαθμολογία το τελικό σημείο που βλέπεις τον εαυτό σου, τη Φουρέιρα, την Παναγιά Φουρέιρα και την Έτα. Και δεν νιώθεις καμία ντροπή. Δηλαδή, δράμα. Και δεν σου περισσεύει κανείς. Δηλαδή, λίγο τσίπα, ρε παιδιά, είναι τώρα αυτό ωραίο. Θα έπρεπε να πει κόψτε με. Πραγματικά, ρε παιδιά. Από τσίπα θα έλεγε, παιδιά, πηγαίνω κατευθείαν τρίτος. Το ότι ξενέρωσε, που πήγα μόνο 71 βαθμούς από το κοινό. Αγάπη, ένα σου άξιζε, όχι 71. Ξενέρωσε κιόλας. Μα συγγνώμη τώρα. Σας παρακαλώ πολύ. Άρα, Τζένι, καταλαβαίνω συμφωνείς με τις επιτροπές. Αυτό, συμφωνεί με τις επιτροπές, νομίζουμε. Γιατί δεν συμφωνώ με τις επιτροπές, με το κοινό συμφωνώ. Ναι, καλή, μπερδεύτηκα. Καλά, εγώ κάνω πλάκα. Άρα, συγγνώμη, είμαστε 9-0. Συνεχίζουμε. Ναι. Ναι, συνεχίζουμε με νεύρα πλέον. Η Τζέρι τώρα με την Αυστρία δεν μπερδευτήκαμε λίγο και τα πήρε. Όχι, τα πήρε. Πάμε παρακάτω, σας παρακαλώ. Πάμε. Στο νούμερο 7 της λίστας μας βρίσκεται η Πολωνία του 2016. Οι επιτροπές της έδωσαν 7 βαθμούς μόνο, ενώ το κοινό ήταν λίγο πιο γενναιόδωρο και έδωσε 222. Μια εύλογη διαφορά των 215 πόντων, θα έλεγε κανείς. Θα ήθελα λίγο να μου σχολιάσετε, θα ήθελα να σχολιάσω στο τέλος για αυτή τη συμμετοχή. Για πες, Παύλο. Εγώ θα πω ότι συμφωνώ για πρώτη φορά με τις επιτροπές και το βίντεο. Βέβαια, θα πω ότι ήταν πιο δίκαιο η τελευταία θέση παρά η θέση του κοινού. Όχι. Και πες να ρωτάτε. Δεν νοιάζει. Λοιπόν. Όχι, Παύλο, περίμενε. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα, παιδιά. Δεν συμφωνώ με την τελευταία θέση των επιτροπών. Μπορεί να μην συμφωνώ τόσο και με την τρίτη θέση στο κοινό, αλλά ξεκάθαρα θα προτιμήσω τη μεριά του κοινού. Εγώ και τελευταία να συμφωνήσω τώρα με τις επιτροπές. No. Δηλαδή, είπαμε. Κοιτάξτε, εγώ να τα πάρω ένα-ένα, να πω τα επιχειρήματά μου. Πρώτον, Ωραία. είχε μαλλούρα ο τύπος. Εντάξει, υπέροχο. Δεύτερον, αυτό που φορούσε έκανε ένα συνδυασμό Captain Hook με αυτούς που είναι στα ξενοδοχεία, με τις βαλίτσες. Ωραία. Πολύ ενδιαφέρουσα πρόταση, δεν το έχουμε ξαναδεί, συγγνώμη κιόλας. Ωραία, ναι. Εννοείται. Τώρα το τραγούδι, από τη μία δεν με πολύ τρελαίνει, από την άλλη από τότε το έχω κατεβασμένο στο κινητό μου και το ακούω σχεδόν κάθε μέρα. Ωστόσο, μάλλον μοιραία, συμφωνώ με το κοινό. Μπράβο. Δηλαδή, είπαμε. Ο Παύλος μόνο με τις επιτροπές τώρα, δηλαδή, είπαμε. Κοινό 11, επιτροπές 1. Πολύ ωραία. Νούμερο 6, η αγαπημένη Μολδαβία. Η συμμετοχή μετά το καταπληκτικό Sugar, το οποίο πήρε από το κοινό 239 βαθμούς και από τις επιτροπές που δεν ξέρει να διασκεδάζει και δεν ξέρει τι είναι το τζέρτζελ, νομίζω, πήρε 14 βαθμούς, παιδιά. Είχε μια διαφορά 225 βαθμών και εντάξει, σχολιάστε. Ναι. Τζέννη, θες εσύ? Πες. Αν τα πάρω πάνω μου. Λοιπόν, ακούστε τώρα τι γίνεται με αυτή τη συμμετοχή. Όταν είχε πρωτοβγεί το τραγούδι, εγώ το είχα λατρέψει γιατί έχει μέσα ethnic στοιχεία. Και τι τα κάνω εγώ τα ethnic στοιχεία, τα στηρίζω, τα αγαπάω. Σκηνικά όμως, η σκηνική παρουσία ήταν όχι απλά μπερδεμένη, με πόνο τα μηνύματα. Δηλαδή, αν είχαν στη λίστα, εγώ πραγματικά σαν Μολδαβός πολίτης θα έβγαινα στους δρόμους για να πάρω πίσω τα λεφτά από τους φόρους. Από την κρατική τηλεόραση. Δηλαδή, δεν θα πλήρωνα κάτι τέτοιο. Ωστόσο, εμένα μου αρέσει. Εγώ είμαι άτομο το οποίο Είμαι άτομο το οποίο υποστηρίζει πάρα πολύ το Kids στη Eurovision, το Kara Kids, όπως το 21 με τη Σερβία, παιδιά. Μαλλιά. Τι συγκρίνουμε? Τι συγκρίνουμε τώρα? Παιδιά. Φυσικά και συγκρίνουμε, γιατί είναι και τα δύο Kids. Δεν υπάρχει η Μολδαβία το 22 ήταν χάλια από όλες τις απόψεις.
Όχι, Συμφωνώ με τις επιτροπές. Συμφωνώ με τις επιτροπές εδώ. Δεν ήταν για δεύτερη θέση στο κοινό φέτος η Μολδαβία. Δεν θα τρελαθούμε τώρα. Πες να με φέρετε, συμφωνώ με το δεν λέω κοινό. τίποτα άλλο. Δεν λέω τίποτα άλλο. Κοίταξε, Σε παρακαλώ. Η αλήθεια είναι όμως ότι το 2022 περιμέναμε κάποια χώρα να κάνει την έκπληξη, την ανατροπή. Απλά είχαμε ποντάρει είτε σε Σερβία είτε σε Νορβηγία. Και ήρθε από το πουθενά η Μολδαβία. Αυτό δείχνει ότι το κοινό ήθελε λίγο ένα πάρτι. Γιατί ναι, μεν ψήφισες για συναισθηματικούς λόγους ναι. την Ουκρανία, αλλά ήθελε και να ξεδώσει λίγο. Δηλαδή να κάνει ένα. Με αυτό το τραγούδι. Αυτό το τραγούδι ήταν το τζέρτζελο της χρονιάς. Τι να κάνουμε τώρα. Παιδιά. Όχι. Εγώ δεν συμφωνώ καθόλου με τη δεύτερη θέση στον κόσμο. Καθόλου. Εγώ συμφωνώ. Εγώ είμαι πιο καινούργια. Δηλαδή, δεν ξέρω, μ' αρέσει. Εγώ πάμε τη μεριά των επιτροπών τώρα. Από εδώ. Σε αυτό το σημείο να πω μόνο ότι η σκηνική παρουσία αντικατοπτρίζει λίγο τα εγκεφαλικά μου κύτταρα. Κάθε φορά που ένας άγνωστος με ρωτάει στον δρόμο οδηγίες, πώς να βγω στην Πατησίων, και εγώ του λέω hey hop, let's go, folklore, Και όπου πάει. Και τον φτάνω και συνάω Μπουκουρέστ. Δηλαδή, αυτή είναι η ζωή μου κάπως. Οπότε, μόνο και μόνο γι' αυτό, εγώ. Τέλειο. Τέλειο. Τίποτα άλλο. Προχωράμε. Επόμενη χώρα στην κατάταξη είναι η Ρωσία του 2016, όπου οι επιτροπές είχαν δώσει μόνο 130 βαθμούς και το κοινό 361 και η συνολική διαφορά ήταν στους 231 βαθμούς. Συμφωνώ με το κοινό, άξιζε να κερδίσει, ήταν υπέροχη συμμετοχή. Παύλο, περίμενε, θα τρελαθούμε τώρα. Δηλαδή δεν καταλαβαίνω, οι επιτροπές ό,τι να είναι, έπρεπε να κερδίσει, το άξιζε. Η σκηνική παρουσία ήταν απίστευτη και το τραγούδι πάρα πολύ ωραίο. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Δηλαδή, τι να πω τώρα. Δεν μιλάω. Επιτροπές αγαπάμε, αρχικά θα πω εγώ. Άξια η νίκη της Τζαμάλα και δεν ακούω τίποτα και κανένα. Όχι. Μη μου λέτε ότι ήταν ένα πολιτικό τραγούδι, δεν μπορώ να το ακούω αυτό το πράγμα. Άξιζε να κερδίσει η Ρωσία και τέλος. Εγώ χώρια το ποιος άξιζε να κερδίσει, το είπαμε σε προηγούμενο βίντεο. Απλά να πω ότι σαν θέαμα ήταν υπέροχο, δηλαδή ο Φωκάς με το Dream Team για άλλη μια φορά μας έπληξαν. Δηλαδή, καθώς και το χάζευες έτσι, δηλαδή βλέπεις ένα υπερθέαμα, εντάξει, ήταν πολύ εντυπωσιακό, τώρα δεν μπορούμε να το αρνηθούμε αυτό και το τραγούδι. Σε κράταγε όλα τα 3 λεπτά, δεν υπήρχε. Δηλαδή... Αυτό. Θεωρώ ότι ήταν πολύ λάθος η χρονιά. Αν ήταν άλλη συγκυρία που η Ουκρανία δεν έστελνε ένα συναισθηματικό τραγούδι με πολιτικό μήνυμα και τέτοια, μπορεί και να έχει κερδίσει. Θεωρώ, δεν ξέρω, μπορεί, υποθέτω. Ωστόσο, το τραγούδι ήταν πολύ ωραίο, δηλαδή, εγώ συμφωνώ με το κοινό. Υπέροχο. Ο Παύλος δεν ξέρω τι θέλει, δηλαδή τίποτα. Συμφωνώ με τις επιτροπές, αγάπη μου. Δεν λέει τίποτα άλλο ο Παύλος, αυτό τελείωσε. Έλεος. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Όχι, λοιπόν, και για να το κλείσουμε αυτό το κομμάτι, έπρεπε να κερδίσει οι επιτροπές ό,τι να είναι εκείνη τη χρονιά και πάμε στην επόμενη χώρα. Πολύ απλό. Πάμε γρήγορα στην επόμενη χώρα. Συνεχίζοντας την αντίστροφη μέτρηση, πάμε στη Σουηδία το 2018. Οι κριτικές επιτροπές της έδωσαν 253 βαθμούς, ενώ το κοινό μόνο 21, με τελική διαφορά να είναι γύρω στους 232 βαθμούς. Λοιπόν, θα θέλετε να σχολιάσετε ή να το ξεκινήσω εγώ, ας πούμε. Δεν ξέρω τι θα θέλετε. Για πες μας. Ωραία, αφού το θέλετε έτσι. Λοιπόν, εγώ δεν το έχω ακούσει ποτέ αυτό το τραγούδι. Με τα χρόνια κάπως έτσι μου αρέσει, κάπως το χορεύω. Απλά θα έπρεπε κάπως να καταλήξουμε όλοι ότι είναι ένα πολύ ωραίο τραγούδι για έναν ημιόροφο στα Μπέρσκα, άντε Πουλενμπέαρ, μάξιμου. Δεν είναι για κάτι άλλο, παιδιά, αυτό το τραγούδι. Λυπάμαι. Ευτυχώς που το κοινό δεν συμμερίστηκε για άλλη μια φορά τις κριτικές επιτροπές. Χαίρομαι γι' αυτό. Σημαίνει ότι το κοινό έχει κρίση. Οι επιτροπές δεν ξέρω τι φάση περνάνε. Θα ήθελα να το μάθω κάποια στιγμή. Αυτό. Εγώ έχω να πω ότι, λοιπόν, την ώρα της βαθμολογίας στο κοινό, εκείνη την ώρα που πήρε μόνο τους βαθμούς αυτούς που πήρε, χάρηκα πάρα πολύ. Γιατί λέω, επιτέλους, το κοινό κατάλαβε ότι η Σουηδία δεν. Γιατί είχα τσαντιστεί τόσο και με το 17 και με το 16 με τις συμμετοχές που είχε στείλει και είχαν πάει καλά. Μετά από 4 χρόνια όμως, έρχομαι να σας πω ότι συμφωνώ με τις επιτροπές.
όσο περνούσε ο καιρός το λάτρεψα, μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν σύμφωνο και με τη δεύτερη θέση που πήρε τότε, 253 πόσους πήρε, αλλά εν τέλει καταλήγω με την πλευρά των επιτροπών σε αυτό το τραγούδι. Είναι ωραίο, μου αρέσει. Βγάζει κάτι πιο nostalgic vibe 80s, κάτι μου βγάζει. Αυτές οι επιτροπές χρειάζονται ψυχανάλυση. Δεν γίνεται. Ώρες. Υποτίθεται αυτές οι επιτροπές είναι ευαίσθητες σε τραγούδια τα οποία έχουν ένα μήνυμα, έχουν κάτι να προσφέρουν. Και απλά το 2018 λέμε θα δώσουμε στην Ιταλία πόσους βαθμούς έδωσε και τους έθαψε. Και μετά λέει θα δώσει στη Σουηδία, ξέρω εγώ, ένα 200, ας πούμε, γιατί έτσι μας κάπνιζε. Και δεν μπορούν να με κοροϊδέψουν οι επιτροπές. Μπέρδεμα. Να σου πω κάτι, παρόλα αυτά όμως θα συμφωνήσω με τις επιτροπές στη συγκεκριμένη συμμετοχή. Νομίζω το κοινό έδωσε πολύ χαμηλές βαθμολογίες και οι επιτροπές δώσανε πάρα πολύ υψηλές, αλλά άμα το ισορροπήσω λίγο θα συμφωνήσω με τις επιτροπές. Well, εγώ απλά θα πω ότι το κοινό δίκασε για άλλη μια φορά και θα το ψηφίσω. Όντως δίκασε. Δεν θα δίκασε αυτή την αντιπαλότητα. Η Τζέννη μάλλον κατέληξε στο κοινό. Μάλλον. Τα συνυπροζόμενα κάπου. Μάλιστα. Πάμε στην επόμενη χώρα. Φτάνουμε στο top 3 και ξεκινάμε με τη Ρωσία το 2012, που οι κριτικές επιτροπές της έδωσαν 94 βαθμούς, ενώ το κοινό 332, με διαφορά γύρω στους 240, για την ακρίβεια 238. Λοιπόν, τι να πω τώρα, οι γλυκές μου, τις έβλεπες εκεί πέρα, τα πόνο τους, τα μπισκοτάκια τους, δηλαδή ήθελες να τις πάρεις αγκαλιά. Οι κριτικές επιτροπές, συγγνώμη για τώρα, δεν τράπηκαν. Έχουν μπροστά τους πόσες, 6-7 πόσες ήταν, ηλικιωμένες κυρίες. Με χολυστερόλη, τριγλικερίδια, καρδιά, δεν φοβήθηκαν ρε παιδιά μας, συγγνώμη κιόλας. Μη μείνει καμία, πάνω στη σκηνή, πάνω εκεί στο green room. Συγγνώμη, τις βλέπεις και τους κάνεις δηλαδή σκοτσέζικο ντουζ, εγώ σου δίνω 3, εγώ τόσο, εγώ το. Κάτσε λίγο, βρε άνθρωπε, μα συγγνώμη τώρα, αντί να πούμε και μπράβο. Σε παρακαλώ, τώρα εκνευρίστηκα. Όχι, με το κοινό μόνο και μόνο και αυτό. Ντροπή σε σχέση με αυτό. Δεν μπορώ. Να πούμε, σε όλη αυτή την παράνοια, να πούμε ότι ήταν σε μικρή διαφορά με τη Λωρίν στις επιτροπές. Δηλαδή, την κοντράρανε μια χαρά οι γιαγιάδες τη Λωρίν. Να το ξέρετε αυτό. Οπότε, μπράβο. Ναι. Αν έρχομαι όμως να πω εδώ πέρα ότι δεν σύμφωνο κιόλας με τη δεύτερη θέση στο κοινό. Όχι, παιδιά. Νομίζω στις επιτροπές με το 94 ήταν κάπου 11η η Ρωσία στις επιτροπές με αυτό το 94. Δεν είμαι σίγουρος, αλλά όπως και να έχει, δεν συμφωνώ με τον κόσμο. Άρα θα πάμε με τις επιτροπές. Γιατί κάπου εκεί 7η, 8η, 9η, 10η. Τώρα δεύτερη στο κοινό και δεύτερη συνολικά. Μην τρελαθούν. Οι γιαγιάδες τις αγαπάμε. Από τις επιτροπές. Τι? Για τη θέση που πήρε στις επιτροπές, σε όλη αυτή την προσπάθεια που έκανε, ειδικά εκείνη η υπέροχη κοντούλα γιαγιάκα, η οποία δεν είναι πλέον μαζί μας, και πήγε να σκοντάψει και να πέσει η καημένη. Σας παρακαλώ. Κοιτάξτε, εγώ ήθελα τα μπισκοτάκια, ρε παιδιά, που τα βγάλανε και από το φούρνο. Ναι, τι γλυκό που ήτανε. Ήθελα να τις πάρω αγκαλιά μία-μία, ρε παιδιά, δεν μπορώ. Βασικό ερώτημα, με ποιον συμφωνείτε? Κοινό. Παιδιά, σας είπα, εγώ σας το είπα. Ωραία συμμετοχή κλπ, αλλά επιτροπές. Εγώ κοινό. Γιατί το κοινό πάντα έχει περισσότερα κριτήρια και περισσότερες παραμέτρους. Δεν κρίνει μόνο ήταν ωραία η φωνή της ή το τραγούδι ήταν ποιοτικό. Έχει περισσότερα κριτήρια. Ναι. Ότι εγώ το ψηφίζω αυτό το τραγούδι για αυτό το λόγο, αυτό το τραγούδι για εκείνο το λόγο. Και εμένα αυτό μου αρέσει. Σημαίνει ότι έχει κρίση. Επόμενη χώρα, η Ουκρανία του 2022, η Στεφανία Μάμο Στεφανία, η οποία στο κοινό πήρε 439 βαθμούς και στις επιτροπές 192. Φυσικά ήταν το βραβείο του 2022, θα πήγε καλά και στις δύο. Ναι, αλλά θα συμφωνήσω με το κοινό, παιδιά, γιατί μου άρεσε η συμμετοχή, την ήθελα να κερδίσει ούτως ή άλλως, οπότε αυτά. Λοιπόν, πώς γίνεται να πω ότι δεν συμφωνώ με καμία από τις δύο πλευρές? Θα το πω, αλλά θα καταλήξω με τις επιτροπές επειδή δώσανε λιγότερους βαθμούς. Όχι, Τζέννη. Περίμενε, Τζέννη. Παιδιά, το έχουμε πει. Σε πόσα βίντεο το έχουμε πει, θα τρελαθώ. Δεν άξιζε η Ουκρανία να κερδίσει. Έλεος δηλαδή πια.
Δεκάδα, ναι. Δεκάδα, εντάξει. Ναι, βρω. Τι πω. Δεν λέω τίποτα άλλο. Συμφωνώ με τις επιτροπές αναγκαστικά επειδή έδωσαν λιγότερους βαθμούς. Και αυτό. Καλή συνέχεια σε όλους μας. Τζένι. Λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι ήταν λίγο αναμενόμενη η βαθμολογία του κοινού και η στήριξη βασικά του κοινού. Ναι. Αναμενόμενο. Ξέραμε δηλαδή από εδώ και μήνες ότι εντάξει, θα βγει πρώτη. Οπότε δεν μου έκανε κάποια έκπληξη ιδιαίτερη. Δηλαδή, εντάξει, ναι. Και πάλι, περιμέναμε. Με λίγα λόγια, περιμέναμε έχει καταπιεί η Τζέννη προπολού. Πριν τον τελικό. Περιμέναμε την ψηφοφορία. Πώς το λένε, ρε παιδιά, τη βαθμολογία του κοινού. Περιμέναμε να ακούσουμε κάτι καλό, αλλά τόσο πολύ δεν το περίμενα εγώ. Ναι, αυτό δείχνει τη στήριξη του κόσμου. Εντάξει, ναι. Άρα να φανταστώ εσείς καταλήγετε με το κοινό. Ναι, εγώ ναι. Με το κοινό, ναι. Συγχαρητήρια. Γιατί σε έναν λαό που έχετε επίθεση. Απλά, αυτό, εντάξει, δεν το συνεχίσω. Αυτό. Τι άλλο να πούμε τώρα. Παύλο, συγχαρητήρια για τη χώρα που ήθελε να κερδίσει φέτος. Πολλά συγχαρητήρια. Μην καθόμαστε, πάμε στο νούμερο 1. Πάμε. Αισίως φτάσαμε στο νούμερο 1 της κατάταξής μας, που είναι η Νορβηγία του 2019. Λοιπόν, να πούμε λίγο τα νούμερα, ότι οι επιτροπές έδωσαν μόνο 40 βαθμούς. Το κοινό 291. Ναι. Η διαφορά ήταν στους 251 βαθμούς. Λοιπόν, δεν υπάρχει αυτό. Δεν υπάρχει. 18η στις επιτροπές. Πάμε καλά. Πρώτη στο κοινό. Μπράβο στο κοινό. Συμφωνώ με το κοινό. Ο Παύλος δεν ξέρω τι θέλει να πει. Θα μου ανέβει πίεση. Θα πω αποκλειστικό. Ήμουν εγώ η επιτροπή. Εγώ ήμουν επιτροπή. 291 στο κοινό και συγχαρητήρια. Μπράβο στην νικήτρια του 19 Νορβηγία. Μπράβο στους Κέινο. Αυτό θα πω. Τι άλλο να πω, δεν θα πω τίποτα. Μόνος του. Μόνο. Μα δεν μπορώ, γιατί φοβάμαι τι θα ακούσω. Στα πίσω μάλλον θα τσακωθούμε. Φίλα σου, Σωτήρια. Χαμός. Μπορώ. Λοιπόν, Πείτε να μου. πω, να ξεκινήσω εγώ με το unpopular opinion, να το πάρω σπλάτης μου, τελειώνουμε. Πες. Στους Σοκαέριαξ δεν είναι τόσο unpopular. Ευχαριστώ, Παύλο. Ευχαριστώ που υπάρχεις. Λοιπόν, εμένα το τραγούδι δεν με άγγιξε ποτέ. Το beat είναι πάρα πολύ παλιακό, μου θυμίζει Φιλανδία 2009. Όχι, αγάπη, συγγνώμη, δεν ξέρω ποια δεκαετία έχεις βγει, δεν είναι τραγούδι. Δεν είναι καλά. Για 2019. Όχι. Όχι, Δεν συμφωνώ. Είναι η πρώτη φορά που συμφωνώ με τις επιτροπές. Μια φορά έκαναν σωστά τη δουλειά τους. Μπράβο για τα λεφτά που πληρώθηκαν. Δηλαδή, επιτέλους άξιζαν. Αυτό, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Να πει και ο Παύλος, συγγνώμη. Εντάξει, εγώ εδώ με κρατάνε. δεν Όχι, μπορώ. επίσης θα πω ότι και εγώ συμφωνώ με επιτροπές. Αλλά. Τίποτα, συμφωνώ με τις επιτροπές, Κωνσταντίνε, και μην πες να μας πας. Αλλά αυτό. Πω, όχι και 18η στις επιτροπές, ρε παιδιά. Εντάξει, να πήγαινα λίγο 18η. παραπάνω. Εντάξει, ψυχά, δεν ήταν και κανένα το τέλειο τραγούδι που μαλάκα δικήθηκε. Όχι. Και λίγο Όχι. cringe. Λίγο cringe. Κλείνοντας, να Πες, πω. Κλείνοντας να πω ότι νομίζω ότι το κοινό έχει κερδίσει, ότι έχουμε συμφωνήσει περισσότερο με το κοινό. Ναι. Έτσι είναι αυτό. Ναι. Που τι σημαίνει αυτό, ότι θα ήθελα να δοθεί περισσότερα, να δείξω προβολές περισσότερο το κοινό. Μεγαλύτερο ποσοστό, μεγαλύτερη δύναμη, γιατί power to the people, Ναι. όπως και το UK του 2014. Δηλαδή κάπως Ωραίο τραγούδι ήτανε. Άσχετο τώρα, αλλά το Ηνωμένο Βασίλειο του 2014 πολύ ωραίο. Οπότε θα ήθελα να κλείσω με αυτό το τραγούδι. Μάλιστα. Και να κλείσουμε Μάλιστα. λέγοντας ότι δεν χανόμαστε και το επόμενο βίντεο μας θα είναι για την νικητήρια πόλη της Eurovision, που θα δούμε Ναι. το 2023 την Eurovision. Ευελπιστούμε ότι σύντομα να είναι μάθουμε. ακριβά. Και θα το πούμε στο Θα επόμενο είναι βίντεο. Λίβερπουλ ή Γλασκόβη. Για να δούμε. Like, share, subscribe, comments. Παιδιά, τα ξέρετε αυτά. Τώρα Τα πηγαίνουμε πάντα. ακόμα. Έτσι. Να έρχονται ειδοποιήσεις. Εδώ Και θα τα πούμε και στο επόμενο βίντεο. Με την ουσία Ντούκα και την ουσία Τάμτα σας χαιρετούμε. Γεια σας. Και με την ουσία Μάντα εδώ. Και εδώ πέρα τους νικητές, εδώ.
του 22. Παιδιά, ένα λεπτό, ένα λεπτό. Τώρα γεια σας. Τώρα γεια σας. Σαν και σένα υπάρχει